παιδιά να δούμε τη διαδικασία για αυτά τα ωραία τυροπιτάκια με ψωμί του τόστ. Είπαμε έχουμε φέτες του τόστ χωρίς κόρα. Θα πάρω τώρα γέμιση να βάλω στο κέντρο της φέτας. Ξαναλέω ότι γέμιση ό,τι θέλετε μπορείτε να βάλετε. Θα πάρω την άλλη φέτα ψωμιού. Και τώρα θα πάρω, εγώ έχω κουπάτα, αν δεν έχετε θα πάρετε ένα ποτήρι. Και βάζω στο κέντρο της φέτας ψωμιού το κουπάτ να το κόψω για να γίνει ένα στρογγυλό όμορφο τυροπιτάκι. Θα βγάλουμε εδώ πέρα τις άκρες μας. Κατάμπρα! Και τώρα τι θα κάνουμε? Εδώ έχουμε χτυπήσει αυγά μεγάλα, δοσολογίες στα πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο. Μπόλικο αυγό μεγάλα. Λοιπόν, ένα λεπτάκι εδώ πέρα. Και εγώ τι άλλο κάνω? Θα βάλω και λίγο γκούντα. Λοιπόν, και φεύγουμε από εδώ. Και σας έχω φτιάξει ήδη για να δείτε πως είναι. Και θα βάλω και αυτό μέσα. Θα ψηθούν στους 180 στον αέρα για 20 λεπτάκια. Ένα τέταρτο ακριβώς ψηθήκανε στον αέρα στους 180. Είναι ποίημα, είναι ζωγραφιά, είναι ό,τι πιο εύκολο στο τυροπιτάκι έχετε φτιάξει και λαχταριστό. Χριστέ μου, το βλέπετε παιδιά? Και είναι και τραγανό, βλέπετε από κάτω, βλέπετε μέσα. Ούτε ζύμες ούτε τίποτα, σε 5 λεπτά. Θέλω, αν σας άρεσε το βίντεο μου, να μου κάνετε πολλά like. Θέλω κοινοποιήσεις ότι μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter. Πολλά like στη σελίδα μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook. Και θέλω οπωσδήποτε να τα φτιάξετε και να με πλημμυρίσετε με σχόλια. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Φιλάκια!